Food. Καλή όρεξη. Siamo ad Italia. Πήραμε βέρα πίτσα. Καλή φαίνεται. Και έξω κατακλυσμός. Και το κορίτσι κοιμάται. Έλεγε να προσέχουμε τους γλάρους. Γιατί άραγε έκλειψε ένα παγωτό. Κρίμα το παιδάκι. Βιάστηκε εδώ. Πολλά γλυκάκια. Χαμός. Δες εδώ πως έχει. Αγοράζει ομπρέλα. Ωραία, μαγιά. Και από τις ομπρέλες ήρθαμε στα μάτια, στις Σύριδες. Παιδιά, δεν το περίμενα να το βρω αυτό εδώ πέρα. Νόμιζα ότι ήταν μόνο στην Αμερική, αλλά το πετυχάμε στη Βενετία. Σου βγάζουν φωτογραφία το μάτι. Το μάτι. Εσείς το βλέπετε. Και στο κάνουμε. Δεν την είδα. Να, τώρα. Το βρήκα στην κανονική ζωή. Άστριτ, θύμισέ μου την επόμενη φορά που θα έρθουμε ταξίδι να μην πάρουμε τον Αγαμέμνον. Απ' όλα θέλει να ψώνει. Όπου την πάπια παίρνει. Ciao signore. Εδώ, αυτή είναι η γέφυρα Ριάλτο. Εδώ μπροστά. Πού είναι σαν τα πόδια μου. Καλά είναι. Και κάπως έτσι χαιρετάμε τη Βενετία και τα κουνούπια της και πάμε στα βουνά.